Στη Μακεδονία, αν πεις ότι είσαι Βούλγαρος, είσαι κακός άνθρωπος, είσαι προδότης. Θα σε διώξουν από τη δουλειά σου χωρίς αποζημίωση και μετά θα σε παρακολουθεί και η αστυνομία. Έχουν δίκιο όσοι κρύβονται από εσάς και δεν μιλάνε. Γιατί αν εμφανιστούν στην τηλεόραση και τους δουν στα Σκόπια, θα τους διώξουν από τη δουλειά τους. Δεν θα μπορούν να δουλέψουν. Εγώ όμως δεν φοβάμαι. Είμαι 62 ετών. Βρήκαμε 2 από αυτούς στα Σκόπια. Δέχτηκαν να μας μιλήσουν παρά τις απειλές που δέχονται. Γιατί φοβούνται? Τον περασμένο Μάιο έκανα την αίτησή μου για να πάρω βουλγάρικο διαβατήριο. Το έκανα γιατί αισθάνομαι ότι ανήκουμε στο βουλγαρικό έθνος. Ο Καντζούροφ μας λέει ότι δηλώνοντας Βούλγαρος έχει χάσει ήδη τη δουλειά του. Τώρα απειλούν και τη ζωή του. Στα Σκόπια με παίρνουν τηλέφωνο. Είναι είτε άνθρωποι της ασφάλειας είτε διάφοροι εθνικιστές. Με παίρνουν και με απειλούν. Μου λένε ότι θα με σπάσουν στο ξύλο, ότι θα με σκοτώσουν. Διαβάζω και στο ίντερνετ διάφορες απειλές για τη ζωή μου, για την οικογένειά μου. Αυτό δεν συμβαίνει μόνο με μένα. Παίρνουν κι άλλους που δηλώνουν και εκείνοι Βούλγαροι.